Οι μάχες συνεχίζονται. Μένονται σώμα με σώμα. Με νύχια και με δόντια κατάφερα να φύγουν αυτοί οι νεαροί σε αυτό το αυτοκίνητο. Εγώ είμαι ο οδηγός τους. Το οδηπορικό συνεχίζεται. Δεν μπορούμε να ξεκολλήσουμε. Πρέπει να φύγουμε άρον. Μόλις που καταφέραμε να φύγουμε. Μόλις που καταφέραμε να ξεφύγουμε από τη λέλαπα της φωτιάς. Πάρε τα παιδιά πίσω, είναι κατατρομαγμένα. Τα παιδιά είναι κατατρομαγμένα. Είναι εμβρόντιτοι νεαροί. Όχι, και περάσαμε και σήμερα. Πώς περάσατε? Και περάσαμε και σήμερα. Ήταν δύσκολη ημέρα. Μέσα από τις αντίξωες συνθήκες όμως Προσπαθήσαμε να ανταπεξέλθουμε στο πρόβλημα. Στον Κικαιώνα. Νομίζω τα καταφέραμε. Στον Κικαιώνα. Έχεις έγκαυμα. Ο Κικαιώνας της φωτιάς και ο Κεάδας μας έκανε να μεταμορφωθούμε σε πυροσβέστες, να το πω. Σιώπ, να το πω. Ρωτήστε το Σιώπ πίσω. Ρωτήστε το παιδί πίσω. Εσείς που είστε στις μονάδες ασφαλείας του κράτους. Νομίζω να αντεπεξέλθαμε πολύ καλά σε αυτό το συμβάν. Βάλαμε όλα τα μέσα που είχαμε για να το κάνουμε αυτό, με τη συνεργασία των πολιτών και των στρατιωτών ΣΙΟ που είναι μαζί μας σήμερα. Τα καταφέραμε και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Χειροκρότημα αυτό, φίλο μας, χειροκρότημα όλοι. Χωρίς τη βοήθεια σας όμως δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Γι' αυτό η βοήθεια του κόσμου είναι πρωτής της σημασίας. Ο κόσμος να συνεχίζει το δυνατό του παραγωγικό αλλά και επικοδομητικό έργο. Υπάρχουν κι άλλες πυρκαγιές στην Κομόπολη όμως. Καθοδόν το ειδησιογραφικό μας πρακτορείο Κάκος τρέχει. όχι, κάποιοι προσπαθούν να ξεφύγουν όπως και εμείς. Είναι μια πολυφάντασμα όπως και την περασμένη φορά. Εμείς η δουλειά μας είναι να καταγράφουμε. Ghostbusters. Ναι, η δουλειά μας είναι να καταγράφουμε. Και... τι βλέπω μπροστά μου, κάτι βλέπω μπροστά μου. Κάτι εμφανίστηκε, κάτι εξώκοσμο. Τρέχα, κάτι αλλοπρόσαλλο. Τρέχα. Βοηθήσαμε και σε αυτόν τον τομέα, αλλά μπορώ να πω ότι δεν θα μείνουν ακατάσβεστες και ακατάπαυστες αυτές οι προσπάθειες. Βλέπω μακριά μου. Μπορείς να το πάρεις αυτό. Τι είναι αυτό, μήπως είναι από κάποιο άλλο κόσμο? Η εθνοφυλακή μαζί μας, οι εθνοφρουροί, οι συμβασιούχοι οπλίτες, όλοι μαζί μας, οι γεωπόνοι. Σας καλώ να έρθετε μαζί μας. Σας καλώ να έρθετε όλοι μαζί μας. Ας συγκεντεύουμε. Πέφτετε. Ελάτε να το παρέσουμε γι' αυτό. Πέφτατε. Με ηλικιώδη ταχύτητα φτάνουμε καθοδόν στο οδηπορικό του θανάτου. Να περιμένετε. φεύγει ο κόσμος. Ο κόσμος εμβρόντιτος φεύγει. Βρεθήκαμε μπροστά από τη λέλαπα. Βρεθήκαμε εδώ όπου είναι ο Κεάδας. Πρέπει να πας από πίσω.
Και μυρίζα λάστιχα. Με μυρίζει. Για να δούμε πού βρισκόμαστε. Πίτερ. Πιένε τώρα. Ίσα ρε. Γεια σου Πίτερ. Γεια σας, βγάζουμε οδηπορικό ρεπορτάζ για τις παραδόσεις. Αλλά βρεθήκαμε μπροστά από τον Κεάδα και τη λέλαπα της φωτιάς. Αυτά θα μπουν στο YouTube. Για να ξέρει ο κόσμος. Δεν μπορώ να προσθέσω κάτι σε τούτα που είπες. Τι βιώσατε εκεί στη λέλαπα? Ήταν πειρά. Ήταν πυρά, στην πυρά της φωτιάς. Όμως καταφέρατε να βγείτε σόι και αυλαβείς. Ναι, ακριβώς. Αυτό Σας μέτρα. ευχαριστούμε κύριε Πίτερ. Έφερε μπορά, έχει και άλλοι μελάτες από εκεί να πιάει. Εντάξει. Όσο που γλιτώσαμε. Όσο που γλιτώσαμε πιάμε από την πυρά και έρχομαι στη άλλη πυρά. Φτηνά τη γλιτώσαμε. Κάποιοι Προσπαθούν να φύγουν εμβρόντιτοι οι Αθιενίτες. σπάσμα. Έχουν παράπονο κάποιοι επειδή φοβούνται για την σωματική τους αγκαιρεότητα. Πάρκαρ εδώ. Εδώ Περίμενε σε γρήγορα. πόμπα. Παίρνει ίσα ρε. Παίρνει ίσα. Υπάρχουνε παιδιά. Γυναικόπαιδα. Κάποιες εξτρεμιστές. Τα σφούδα είναι να ζητήσει. Πού είναι το σπυριδάκι? Πού είναι τους? Πάμε στα θεωρία του σπυριδάκι. Αλαφιασμένος ο κόσμος δεν ξέρει πώς να αντιδράσει. Σιμιλή ρε φύγω. Το τσαβέ. Σε αυτό τα θεωρία. Δεν ξέρουν πώς να αντιδράσουν. Βάλε πισινή. Θα πάει μπροστά. Δεν κάνει αυτό στο βίντεο τα φωτά, έτσι. Ο προπονητής ανυποψιάστος. Φοβάται. Παραδίνεται. Φοβισμένος ο κόσμος. Γρήγορα πρέπει... Ακούγονται τρομακτικές εκρήξεις. Πώς να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση εδώ? Πώς να ημερεύσει. Πώς θα είναι? Αλλοπρόσαλλη η κατάσταση. Παΐς. Το δίκαιο είναι μαζί μας. Πιένε. Μα πρέπει. Το φυλάγει. Από πού μπορούμε να εισέλθουμε στην περιοχή, στον τόπο ευθύνης? Μπορεί να μην απαγορεύεται να βγάλεις φυλακιά όπως. Συναγερμός τύπου Α, πιάστε τρίτη φορά. Χαθήκαμε. Αναποσβήνουν τα φώτα. Ρε, πώς δεν παίρνεις? Ναι. Να ξέρω. Παίρνει αριστερά. Είμαι να με στείλω μετά το σπιτικιά. Είναι τρομακτικό αυτό που γίνεται. Αν πάεις πρά... Να ψέντες φουκότσια. Νάρκη. Τσάρι να βολήσουμε, σαν να γευρεμένα τα χωραφκιά, τσάρι. Θα μπω. Απλά βλέπω το... Ρε, Θα μπω. Ήρθαμε κοντά. Ήρθαμε κοντά.
Ήρθαμε πολύ κοντά στον τόπο του εγκλήματος. Δεν τα ξέρω. Κίνδυνο της ζωής μας. Και zoom ρε. Να είδουμε στο βίντεο. Τρέχω. Τρέχει. Τρέχα. Πέσε. Τρέχα! Έλα πίσω! Έλα πίσω! Ρε βουρούσε! Ποιος είναι αυτός? Στα σπλάχνα! Είμαι καθαρός. Πες μας το όνομα σου. Δημήτρης. Δημήτρης τι? Δημήτρης Σπυριδάκης. Δημήτρης Σπυριδάκης. Ναι. Θέλουμε στοιχεία Μα πού είναι περαιτέρω. το flash? Έλα κύριε Σπυριδάκη, πες μας ημερομηνία γεννήσεως σε παρακαλώ. 27 Πέπτου του 2000. Τόπο καταγωγής, Αθήνα. διαμονής. Αθήνα. Συνεδρίες σε κάποια μονάδα. Είσαστε μαθητής. Ναι, είμαι μαθητής ακόμα. Η πιο σημαντική ερώτηση που θα σου κάνω. Πες μας πώς το πέρασες αυτό. Αυτό με τη φωτιά, με την πυρά. Δεν είναι παρασιά. Πώς να σας εξηγήσω. Ένιωσα ακόμα ακούτε ότι υπάρχουν εκρήξεις. Υπήρχε κάποιος τραυματίας. Υπήρχαν πολλοί τραυματίες έχω να πω. Θύματα. Θύματα είναι 2 στο νοσοκομείο σοβαρά. Α, δεν είναι θύματα ακόμα. Όχι, ακόμη. Εντάξει. Έχετε να προσθέσετε κάτι για το ότι η αστυνομία δεν κινητοποιήθηκε για να σταματήσει αυτές τις εχθροπραξίες. Η αστυνομία νομίζω προσπαθεί με ό,τι έχει και δεν έχει για να λύσει αυτό το πρόβλημα, για αυτήν τη σύγχυση που υπάρχει. Αλλά είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα που ακόμα δεν έχει εξυχνιαστεί ακόμη. Δηλαδή δεν ήξεραν το κάτι παραπάνω? Όχι. Όχι, είναι γεγονός, δεν ήξεραν το κάτι παραπάνω. Το βρίσκεται ότι είναι λογικό ή απαράδεκτο αυτό? Είναι απαράδεκτο. Δεν γίνεται να πιερώνουν τόσα το μήνα και τι να κάνουν, να κάθονται μες στο σταθμό. Μα σας παρακαλούμε κύριε Όχι, εγώ σας Σπυριδάκη. παρακαλώ. Κύριε Σπυριδάκη, εμείς ήρθαμε εδώ για να καλύψουμε το γεγονός. Και εσείς μετά από τόσους πυροβολισμούς πρέπει να εσάλεψετε το μυαλό σας δηλαδή. Είναι λογικό να το πάθαινε ο καθένας, το ίδιο πράγμα είχε να κάνει. Μα δεν γυρίζουμε στα κανάλια και να λέμε λόγια υβριστικά εναντίον των δυνάμεων ασφαλείας. Οι δυνάμεις ασφαλείας είναι δυνάμεις ασφαλείας. Μην μεταπελώνεις. Δεν σε μεταπελώνω. Εγώ δεν έβρισα κανένα. Είσαι προκατελημένος. Δεν είμαι καθόλου προκατελημένος. Εσείς μου βάλετε τα πέλες. Αλλά μπορείτε να μας πείτε λύσεις για τις οποίες πώς θα μπορούσε να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Εγώ δεν έσπουδα αστυνομικός. Εγώ δεν έσπουδα αστυνομικός. Είμαι ακόμα μαθητής. πίσω του η φωτιά μένετε. Ακόμα ακούτε πυροσβολισμούς. Εσείς ανάψετε Ρε, μα αυτή τη τρέχω, λεβέντα. ρε. Όχι, όχι. Ξένοι μπήκαν στην περιουσία μου και άναψαν τη φωτιά. Καλά, εσείς τους ανέχεστε. Όχι, γι' αυτό σας κάλεσα εδώ. Μα για σας παρακαλώ κύριε Σπυριδάκη, μας περιπέζετε δηλαδή. Είσαστε εδώ και τους βλέπετε και γελάτε μαζί τους και δεν κάνετε τίποτα. Είναι στην περιουσία μου. Είναι στην περιουσία μου παράνομα. Δηλαδή, μες στην περιουσία σου και σου δεν χέσε τους. Χέσε μες στην διάτηση. Και καταγγέλεις τους τώρα που σε ρωτήσαμε εμείς για όνομα δηλαδή. Έχει τόση ώρα που έκανα το τηλεφώνημα Για στη όνομα Λευκοσία. της. Εγώ έκανα τόση ώρα το τηλεφώνημα, εσείς αργήσετε. Α, είναι εσείς που τηλεφωνήσατε. Εγώ τηλεφώνησα, ναι. Ήταν γυναικεία φωνή κύριε Ήταν η Σπυριδάκη. γυναίκα μου, κύριε Σουλή. Ήταν η γυναίκα μου. Σούλε. Μην λέτε ονόματα στο δημόσιο, είμαστε στον αέρα.
Καταλαβαίνετε ότι τώρα μας βάζετε σε μια πολύ δύσκολη θέση επειδή είμαστε μεταξύ των δυνάμεων ασφαλείας και του πολίτη. Ο πολίτης λέει ότι έχει παράπονο, ενώ αν έχετε αυτούς που κάνουν εχθροπραξίες, κάνουν βανδαλισμούς, ακούτε ακόμα και τώρα που μιλούμε τι γίνεται. Δείξτε σας παρακαλώ κύριε. Το για η φωτιά μες στα τσίθκια μας. Ο κόσμος απέναντι χειροκροτάζει, το κραυγάζει. Γιατί είμαστε εδώ. Φωνές. Η φωτιά μες στα τσίθκια μας. Πού είναι το φανούρι? Φανούρις απουσιάζεις. Άτι, φιάμε. Τέλος του ρεπορτάζ. Το ρεπορτάζ τελείωσε, αλλά θα συνεχίσουμε. Θα βάλουμε στη φυλακή όσους έκαναν ατασταλίες. Θα το ξέρεις αυτό. Και είσαι και εσύ μέσα, φίλε μου. Όχι, εγώ δεν είμαι μέσα. Θα πατάξουμε το εγκλήμα. Ευχαριστώ για το... Στο πόκαλο θα μπει το μαχαίρι. Και Ευχαριστώ για την ώρα σας. θα έρθουμε απόψε έφοδο. Αδρέ. Φεύγει, τρέχει. Τρέχα γιατί σε γυρεύουνε. Τρέχα. Είναι οι δυνάμεις ασφαλείας. Όπως το είπαμε. Τους καλέσανε. Είναι όντως οι δυνάμεις ασφαλείας. Φύγαμε. Κωστάρας. Φύγαμε από εδώ. Μαμάς. Ρε,